Είσαι ενθουσιασμένη, γλυκιά μου? Βασικά έχω λίγο άγχος. Λοιπόν, ξέρεις, και εγώ είχα άγχος πριν από την πρώτη μου εγχείρηση. Φυσικά σε μένα έκαναν την εγχείρηση. Ήμουν 6 και έπρεπε να μου βγάλουν ένα φιστίκι από τη ειρηνική κοιλότητα. Το είχα βάλει τόσο μέσα που ακόμα και σήμερα, όταν φτερνίζομαι, μου μυρίζει φυστικό βούτυρο. Σωστά, σωστά. Άκου αυτό. Βλέπεις, Ρόκι? Πολλοί γιατροί ακούν μουσική όταν κάνουν εγχείρηση. Τους χαλαρώνει. Οι πιο πολλοί διαλέγουν κλασική μουσική ή ό,τι τους κρατάει ξύπνους. Τι στο καλό συμβαίνει εκεί κάτω? Ρόκι, εσύ είναι αυτή. Ρόκι. Ρόκι. Θέλω να μάθω το μυστικό, να ξέρω τι είναι αυτό που μου παίρνει το μυαλό. Τι είναι αυτό που παθαίνει το κορμί στο χορό, πώς λυγίζει το σώμα στον τρελό ρυθμό. Αν ξέρει κάποιος, ας μου πει, γιατί να με τρελαίνει τόσο η μουσική. Κοιτάζουνε όλοι και απορούν και τα χέρια στο ρυθμό μου τώρα χτυπούν. Yo, τι είναι αυτό τόσο που αγαπώ και χτυπάω παλαμάκια μέσα στο ρυθμό. Ο ράπερ σαν ρημάρι μαζί του θα με πάρει, θα με φλιπάρει, πετάω στο φεγγάρι. Η ζωή είναι χορός, ο χορός είναι ζωή. Χόρεψε κι εσύ σαν αστραπή. Νιώθω σαν να τρέμει τώρα όλη γη. Χόρεψε μαζί μου κι όπου θέλει ας βγει. Yeah. Δεν ήρθα εδώ για να βγάλω τη χολή μου. Ήρθα να ακούσετε τη συμβουλή μου. Δεν ήρθα εδώ να πουλάω αγριάδες, αλλά για να μ' ακούσετε μαμάδες και μπαμπάδες. Όλοι οι γονείς θα πρέπει πια να ξέρουν. Το μέλλον τα παιδιά λαμπρότερο το θέλουν. Αυτά που εσείς φαντάζεστε, συγγνώμη δεν θα πάρω. Για μένα όνειρο ζωής είναι το να ραπάρω. Εύρος λοιπόν μες στο ρυθμό, για το χώρο μονάχα ζω. Εύρος λοιπόν μες στο ρυθμό, για το χώρο μονάχα ζω. Έφυγε. Όχι, όχι, δεν το ξέρεις αυτό. Ίσως χάρηκε πολύ που σε είδε να χορεύεις, που λιποθύμησε. Όχι, έφυγε.